Υπάρχουν χιλιάδες ιστορίες φαντασμάτων, ιστορίες βασάνου, απώλειας και απόρριψης. Σε μερικές εισβάλλουν οι ζωντανοί. Δεν υπάρχει κανείς να του ρίξω. Εσύ. Ακριβώς. Εγώ και να μάτσω σκιές. Βάλε μέσα το όπλο. Καλά, τι είναι αυτό το μέρος. Διάβασε την πινακίδα. Αυτό που εννοούσα ήταν... Αυτό που εννοούσα ήταν τι θα... Ξέρω τι εννοούσες. Μη γουστάρει. Σίγουρα με γουστάρει. Γυμνάσιο Μοντσέι. Πριν 2 χρόνια. Η φόνη σε σχολείο του Ντιτρόιτ. Το έγραψαν όλες οι εφημερίδες. Αλλά ποιος ξέρει τι φυλάδες διαβάζεις εσύ. Μια βραδιά που ανέβασε ένα σχολικό έργο, κάποιος καθηγητής Μπρουκ δολοφονεί 10 μαθητές και μετά εξαφανίζεται. Αχα, είχαμε καμία σύλληψη. Όχι, εξαφανίστηκε. Δεν βρέθηκε ποτέ όπλο, ούτε κίνητρο. Όλη η έρευνα μετά 6 μήνες ήταν μια τρύπα στο νερό. Αίτιο θανάτου. Δεν εξακριβώθηκε ποτέ. Οι αυτοψίες ήταν άκαρπες. Ούτε ένα σημάδι σε πτώμα. Ναι, λένε ότι παίχτηκε ένα περίεργο σκηνικό εκείνη τη νύχτα. Η αστυνομία του Ντιτρόιτ έπαθε μεγάλη πλάκα με αυτό το θέμα και έτσι απαντάμε σε κάθε τηλεφώνημα. Μια τέτοια άλλη υπόθεση βγάζει όλα τα φρίκια από τις πηγές τους. Κάνει ακόμα και ένα νορμάλ τύπο να ψιλοφρικάρει. Αχα. Είχαμε κάποιο τηλεφώνημα. Πολλά. Πλήρωμα ομάδας κατεδαφίσεων με μεγάλη φαντασία. Ακούν φωνές, φοβούνται ακόμα και τη σκιά τους στον καθρέφτη. Τέλος πάντων, άντε να τελειώνουμε. Εγώ θα πάρω τους ορόφους, εσύ πήγαινε στο υπόγειο, ξεπέταξε το και ραντεβού εδώ σε 1/2 ώρα. Καλά. Ελπίζω να μην είναι καμία φάση του τύπου τρομάξα το χωριάτι που ήρθε στη μεγάλη πόλη. Στίχημα ότι έχεις μια επιτροπή υποδοχής, φιλαράκια από το τμήμα στο υπόγειο, αποκράτικες μάσκες, κανένα πτώμα φρέσκο από το νεκροδομείο να κρέμεται από κανένα δοκάρι. Νομίζω ότι αξίζει τέτοιου είδους προσπάθεια. Εδώ που τα λέμε, ναι. Σου φαίνομαι για παλιάτσος. Τράβα στη δουλειά σου. Σε 1/2 ώρα. Καλά, σε 1/2 ώρα ακριβώς. Συνάδελφε. Μοιάζομαι παλιάτσο. Πρώτη σου φορά και το παίζεις άγγελος του Τσάρλ. Jane Bourne. Στυλ, εσύ είσαι? Βοήθησε μας. Ε,
Εδώ κάτω, φαντάζομαι. Αποφυλάκησέ μας! Μας. Όλα τα συστήματα εκτός λειτουργίας σε 0%. Όλες οι επικοινωνίες θα τερματιστούν σε τάφ μειών 5. Έναξε εφηρετικής ισχύος. Επίγον. Έναξε εφηρετικής ισχύος. Συμβαίνει. Ο Χριστέ μου, Στυλ, μήπως θα μπορούσε να μην... Τι έχεις κάνει εδώ κάτω? Βρήκα κάτι. Μια μηχανή και... λοιπόν, ανατινάχτηκε. Εγώ μόνο... Α, τέλεια. Έπεσα. Χτύπησα το κεφάλι μου. Δεν ξέρω εγώ. Πρέπει να ήταν κάποιο είδος αερίου ή κάτι τέτοιο. Για τι πράγμα μιλάς? Λάζαρε, είσαι καλά? Φυσικά, ναι. Μακάρι να ξέρω τι συνέβη. Εντάξει, λοιπόν, με άφησες και μετά κατέβηκες στο υπόγειο. Μην κινείσαι. Τι κάνεις? Είπα, μην κινείσαι. Έναξε εφηρετικής ισχύος.
Στοχεύση 50%. Έρευνα 0%. Στρατηγική ανεπιβεβαίωτη. Μπορώ να το διασχίσω γλιστρώντας. Σάρωση, εισβολέας, αρσενικός καρκάσιος, υπερφυσική όραση, υποψήφιος. Άκου, αυτή η μηχανή απελευθέρωσε κάτι, ένα πνευματικό, ένα αέριο και έπεσα κάτω και ξέρω ότι βλέπω οράματα και τώρα μιλάω σε ένα τι, Χριστέ μου! Στρατηγική για υποψήφιο, να συλληφθούν οι νεκροί, διόρθωση, να ξανασυλληφθούν οι νεκροί, όχι αέριο, ούτε υπνοτικό, φαντάσματα. Φαντάσματα? Για τι πράγμα μιλάς, υποψήφιος? Μ' ακούς? Υπολογισμός, μπορείς να ακουστείς ως το Τέξας. Συνιστώ ψυχραιμία, εκκίνηση εκπαίδευσης, σύλληψη φαντασμάτων ξανά, εκπαίδευση αναγκαία. Εκπαίδευση, πού είναι η συνάδελφός μου, τι της έκανες? Καμιά πληροφορία, επανεχμαλωσία φαντασμάτων, παραγωγή αναγκαίας ενέργειας. Κόστος 0, ωφέλη, άδειγμα φασματικών πυλών, έβρεση γυναίκας, έναρξη εκπαίδευσης, έναρξη εκπαίδευσης. Βασικής εκπαίδευσης. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, κοίτα. Θα μετρήσω ως το 5. Και μετά... Στρατηγική αρρύθμιση υποψηφίων. Ο χρόνος είναι ζωτικής σημασίας. Παρακαλώ, ακούστε. Το κυνήγι πρέπει να αρχίσει το συντομότερο δυνατό. Ένα. Εν συντομία, τα όπλα σου είναι άχρηστα. Δεν μπορείς να σκοτώσεις αυτό που δεν ζει. Όμως μπορείς να φυλακίσεις το πνεύμα. Δύο. Η χειροκοβίδα έχει δύο λειτουργίες. Πρώτα θα εγκλωβίσει ένα πνεύμα στον κόσμο των ζωντανών, δίνοντάς του την ευκαιρία να το αποδυναμώσει. Τρία. Και δεύτερον, τέσσερα. Θα παρατήσει ένα αποδυναμωμένο φάντασμα, παγιδεύοντας το στο συνέκτη. Πέντε. Αναγνωρίστηκε πυροβόλο όπλων 9 χιλιοστών. Αναγνωρίστηκε απειλητική στάση εναντίον ψηφιακής οντότητος. Συμμάχου, μη λογική αντίδραση. Ο υποψήφιος λειτουργεί υπό υπερβολική ενέργεια νευρικής φύσεως. Υπερβολική ενέργεια νευρικής φύσεως αυτό είναι αντιλογημένη. Στρατηγική, ενήγεις αυτό το φάντασμα.
την ελευθερία μου σε μια καλονή. Τι είσαι εσύ? Πού είσαι? Είμαι εδώ, όσο πιο κοντά επιθυμείς. Μη, δεν μπορώ να δω. Θα δεις τον κόσμο των νεκρών μόνο αφού γίνω μέρος. Σε παρακαλώ, μη. Για ποιον ακριβώς λόγο με απελευθέρωσες? Εγώ δεν... δεν ξέρω γιατί λες. Μόνο μη με πειράξεις, είμαι... Σιωπή, γιατί να πειράξω αυτόν που με ελευθέρωσε? Είμαι ένα τζίνι, παγιδευμένο για πάρα πολύ καιρό μέσα σε ένα τακισμένο μπουκάλι. Μια φυσική φυλάκιση, μια ευκαιρία για να οριμάσει οργή. Μην παλεύεις. Το μόνο που θα κάνω είναι να σε ευχαριστήσω. Μπορώ να εκπληρώσω την κάθε σου μικρή ανήθικη ευχή, αλλά μόνο αν μου δώσεις ένα πράγμα. Τι πράγμα? Θέλω μόνο σάρκα. Thank you.
κανένας τρόπος εσώ. Βγήκες έξω από μέσα μου και είσαι φάντασμα. Κοίτα, λυπάμαι, αλλά δεν καταλαβαίνω. Αλλά εσύ μπορείς να μ' ακούσεις, έτσι. Ωραία, λοιπόν, γεια. Λοιπόν, δες, δεν είναι και πολύ εύκολο να ξέρεις τι να πεις. Αλλά, ξέρεις, ήταν καλό που σε έκανα σήμερα. Καλά, γέλα όσο θες, αστρική. Μόνο θυμίσου, εγώ ποτέ δεν σε κάλεσα να μπεις μέσα μου, εντάξει. Αυτό το έκανες εσύ, όχι εγώ. Οπότε τέλος πάντων, αν θέλεις μπορείς να μείνεις εδώ κοντά, εντάξει. Οι άνθρωποι χρειάζονται το δικό τους χώρο, έτσι. Τι? Τι καταλαβαίνω? Χριστέ μου, μη μου δείχνεις μόνο που είναι, πού να ξέρω.